Γυρνώντας πίσω στο χρόνο, περνώντας δισεκατομμύρια έτη εξέλιξης του σύμπαντος, φτάνουμε σε ένα σημείο πριν από το οποίο δεν υπάρχει τίποτα. Τίποτα χρονικό, τίποτα υλικό, τίποτα από όλα όσα ορίζουν την πραγματικότητα. Τίποτα εκτός από ένα, την αθάνατη σκοτεινή συνείδηση. Ήταν η εποχή που ο χρόνος και ο χώρος δεν υπήρχαν παρά μονάχα σαν δυνητικές σκέψεις αυτής της άειλης, άμαζης και μοναδικής συνείδησης που ισορροπούσε ανάμεσα στην εντροπία και την ύπαρξη. Κανείς μας δεν μπορεί να συλλάβει την έννοια αυτής της πρώτης αρχαιγόνης οντότητας, όπως και κανείς μας δεν ξέρει, ούτε θα μάθει ποτέ, πώς και γιατί αυτή η απόλυτη ισορροπία διαταράχτηκε. Στους αμέτρητους συμπαντικούς αιώνες που ακολούθησαν, κάποιος λαός διατύπωσε ένα θεώρημα που έμεινε γνωστό ως η πιθανότητα της απιθανότητας, εξηγώντας κατά μία έννοια τι θα μπορούσε να έχει συμβεί. Θα χρειαζόμουν όμως έναν αιώνα για να εξηγήσω σε έναν άνθρωπο κάτι τέτοιο, και από ό,τι ξέρω δεν ζείτε τόσο πολύ. Ανεξάρτητα με το λόγο λοιπόν, η ισορροπία μέσα στην αρχαίγονη συνείδηση διαταράχτηκε και από τη διαταραχή το ένα και το απόλυτο άρχισε να διαφέρει μέσα στην ίδια την υπόστασή του. Αυτό ήταν το γεγονός που γέννησε τις τρεις πρώτες δυνάμεις οι οποίες αποτέλεσαν την απαρχή της πραγματικότητας. Τη μάζα, το χώρο και το χρόνο, που από εκείνο το σημείο και μετά μπλέχτηκαν σε ένα βίαιο χώρο επικράτησης πέρα από τα όρια της συνείδησης μέσα στα οποία υπήρχαν, πραγματοποιώντας αυτό που ονομάζεται σύμπαν, ένα ολοένα αυξανόμενο χώρο όπου μέσα του η μάζα και ο χρόνος άπλωναν τα πλοκάμια τους γεμίζοντας το κενό. Μέσα σε αυτή την νεογέννητη πραγματικότητα πέρασε και η αρχαίγονη συνείδηση, μονάχα που δεν ήταν πλέον το παν, αυτό που κυριαρχούσε πάνω σε κάθε δύναμη, αλλά ένα κομμάτι του δημιουργήματός του. Ταξίδευε μέσα στον παγωμένο σκοτεινό κόσμο που γιγαντωνόταν σε κάθε κατεύθυνση και σαν χαλινάρια άρπαζε τις δυνάμεις που συνέθεταν τα όσα συναντούσε. Αναζητούσε τη θέση της μέσα σε αυτό που άθελά της δημιούργησε και γύρω της απλώνονταν ατέρμονες εκτάσεις από το υλικό της υπόστασής της, ένα χαοτικό κορμί από πηχτό παγωμένο σκοτάδι που σαν αόρατο υφαντό κρατούσε το οικοδόμημα της πραγματικότητας. Μια σκοτεινή δύναμη που θα κρατήσει τα πάντα εκεί που πρέπει ως το τέλος του χρόνου. Μέσα σε αυτό το νέο δημιούργημα, η μάζα συνδυαζόταν με πολλούς τρόπους, φτιάχνοντας αναρρύθμιτες δυναμικές σωματιδίων, όλες πρόθυμες να αποτελέσουν το συστατικό της νεογέννητης πραγματικότητας. Αναπόφευκτα λοιπόν, κάποιες ομάδες ενώνονταν κάτω από την ενιαία βούληση του σύμπαντος, ενώ κάποιες άλλες δεν έβρισκαν τρόπο να ταιριάξουν και καταστρέφονταν, ώσπου να επικρατήσουν τα σωματίδια αυτά που θα συναρμολογούσαν τον κόσμο. Και όταν πια αυτό έγινε και τα όσα ονομάζουμε ύλη επικράτησαν, καταδίωξαν ως τις άκρες του σύμπαντος τους εναπομείναντες εχθρούς, αφήνοντάς τους στο μαρασμό και τη λύθη, ξεκινώντας στη συνέχεια να συνδυάζονται με διαφόρους τρόπους, δημιουργώντας από τα ίδια βασικά σωματίδια εντελώς διαφορετικά στοιχεία. Το σκοτεινό σύμπαν διαμόρφωνε συνεχώς νέους συσχετισμούς για το κάθε υλικό που γεννιόταν, έτσι ώστε να κρατήσει την ισορροπία στο εσωτερικό του. Γεννούσε νόμους που χρειαζόταν η μάζα και ρυθμίζε δυνάμεις που περιόριζαν την κατάρρευσή της μέσα στην ίδια της την ισχύ. Και η δύναμη που έμελε να κυριαρχήσει τότε ήταν η βαρύτητα, που δεν ήταν άλλο από μια ιδιότητα της μάζας. Εκείνη δημιουργούσε συνεχώς καινούργια οικοδομήματα, βάζοντάς τα να αλληλεπιδρούν μεταξύ τους σε αιώνιους αλληλένδετους δεσμούς. Η ύλη, η βαρύτητα και οι βίαιες αλληλεπιδράσεις τους δημιούργησαν τα άψυχα πλάσματα του σύμπαντος. Όλα όσα νιώσαμε, είδαμε, γευτήκαμε και ακούσαμε όσο το φως της ζωής λάμπει μέσα μας, ξεκίνησαν από τις απλές βασικές ενώσεις της ύλης που η βαρύτητα έδεσε μαζί. Και ανάμεσα σε όλα τα δημιουργήματά της δεν υπήρχαν ομορφότερα από τα άστρα,
που διέκοπταν το παγερό σκοτάδι του σύμπαντος, ενώ γύρω από αυτά χτίζονταν απέραντα πανέμορφα συστήματα, γεμάτα από το πύρινο φως τους. Κάπου ανάμεσα στην απέραντη ομορφιά της λαμπερής αψυχίας των άστρων και του τρομακτικού έρευους της πραγματικότητας, σαν εκπληκτική παραφωνία, στεκόταν ένα κομμάτι της αρχαίγονης συνείδησης. Παρότι προερχόταν από το τίποτα, διαμορφώθηκε σαν μια φωτεινή οντότητα που έπλαθε θερμότητα γύρω της, αποτρέποντας το παγερό σύμπαν να την αφομοιώσει. Και αυτή ακριβώς η διαφοροποίηση και η αντίστασή της την οδήγησε στο μεγαλύτερο γεγονός όλων των καιρών, τη συνείδηση της ύπαρξής της, σαν κάτι ξεχωριστό από το χώρο γύρω της, αλλά και σαν κάτι διαφορετικό από τη σταθερή σκοτεινή πρώτη συνείδηση. Γιατί μέχρι εκείνη τη στιγμή όλη η πλάση είχε μια κοινή συνείδηση, αυτή του σύμπαντος. Κανένα στοιχείο ή σώμα, όπου και αν βρισκόταν, δεν ένιωθε ατομική υπόσταση, παρά όλα ήταν μέλη του ίδιου οργανισμού. Όπως τα άκρα μας που δεν λειτουργούν σαν αυτόνομες υπάρξεις, παρά υπακούν στο νου μας, αυτόν που κουβαλά τη συνείδησή μας. Τότε λοιπόν, όταν η λάμψη ένιωσε διαφορετική από το περιβάλλον της, γεννήθηκε η πραγματική ουσία της ύπαρξής της και άνοιξε ο ορίζοντας των επιλογών. Μπορούσε να κάνει κάθε κίνηση που ήθελε, ανεξάρτητα με τη βούληση του συλλογικού σκοπού που το σκοτάδι διεκπεραίωνε. Σκέψη, συναίσθημα, όραμα, επιλογή, όλα τους εμφανίστηκαν από το τίποτα αμέσως μετά τη συναίσθηση της ύπαρξης και το άσπυλο αρχαίγωνο εκείνο φως ξεκίνησε να τρέχει μες στην παγερή σκοτεινιά, δίνοντας λίγο από το φως του στους άπλετους χώρους του διαστήματος. Άφησε τις νεογέννητες αισθήσεις του να το οδηγήσουν και εκείνες το έφεραν κοντά στα άστρα, τα πιο λαμπερά πλάσματα του σύμπαντος. Βλέποντάς τα να λάμπουν από μακριά, πίστεψε πως έμοιαζαν, αφού και εκείνα ήταν λαμπερά και θερμά όπως και το ίδιο. Πλησίασε για να τα εξετάσει, να δει αν είναι το ίδιο υλικό, όμως γρήγορα απογοητεύτηκε, καθώς είδε ότι η ύλη τους ήταν διαφορετική. Το φως που παρήγαγαν ήταν προϊόν ακραίων παιχνιδιών της μάζας, ενώ η ζωή τους, αν και μεγάλη σε διάρκεια, δεν ήταν παντοτινή, παραμένοντας πιστά στο συλλογικό σκοπό του σύμπαντος. Δεν έμοιαζαν σε τίποτα με το δικό του φως, που η πηγή του ήταν έξω από το χώρο και το χρόνο και καμία φθορά δεν μπορούσε να του συμβεί, αφού από το αέναο άπειρο προερχόταν. Και αφού τα άστρα αποδείχτηκαν άψυχα, ταξίδεψε για εκατομμύρια καιρούς στο σύμπαν, ψάχνοντας για κάτι που να του μοιάζει. Περιπλανήθηκε αρκετά ώστε να δει άστρα να γεννιούνται και να πεθαίνουν, και από το θάνατό τους ένας νέος κύκλος αναδόμησης της ύλης να ξεκινά. Χάθηκε για ανυπολόγιστο καιρό στο απόλυτο σκοτάδι, το τίποτα, το χάος, και πάλι έφτασε σε νέα άστρα, νέους πλανήτες, νέα τέρατα του σύμπαντος, σε έναν χώρο που έμοιαζε να μην τελειώνει ποτέ. Κι ήταν τότε, σε μια από τις αιώνιες βόλτες του, που ο πομπόδης θάνατος ενός άστρου του έδωσε την πρώτη του σύνθετη σκέψη. Όπως ένα άστρο στο τέλος της ζωής του εκρήγνεται, στέλνοντας την ύλη του σε πολύ μεγάλες αποστάσεις, έτσι σκέφτηκε να γεμίσει το άδειο σύμπαν από τον εαυτό του. Συγκέντρωσε λοιπόν όλη του την ενέργεια και συρρικνώθηκε τρομερά, δημιουργώντας μια λαμπερή κουκκίδα με τιτάνια δυναμική. Τότε εξεράγει, όπως είχε δει τα άστρα να κάνουν, στέλνοντας σωματίδια που αποσχίζονταν από το μοναδικό υλικό του σε όλες τις κατευθύνσεις. Όταν συνήλθε από την πρώτη έκρηξη, ταξίδεψε, κάνοντας το ίδιο ακριβώς ξανά και ξανά, ώσπου αισθάνθηκε για πρώτη φορά λίγο από το παγωμένο πέπλο του σύμπαντος να αγγίζει τη βάση της υπόστασής του. Φοβήθηκε ότι αν το ξανά έκανε, ίσως να ήταν και η τελευταία του. Στάθηκε λοιπόν να ξαποστάσει, να μαζέψει πάλι δυνάμεις και να συνεχίσει το ταξίδι του, και έπεσε σε έναν γλυκό ύπνο που κράτησε εκατοντάδες εκατομμύρια καιρούς. Και όσο το φως της ζωής ξεκουραζόταν, οι σπόροι του ταξίδευαν στο σύμπαν, ψάχνοντας και αυτοί το σκοπό τους. Οι περισσότεροι από αυτούς χάθηκαν και έσβησαν παγωμένοι στο ψύχος της σκοτεινιάς. Όσοι όμως έμειναν, έπεσαν πάνω σε άστρα, πλανήτες και κάθε λογής ουράνια σώματα, αγγίζοντας τα μόρια της ύλης. Τα περισσότερα υλικά έμειναν ανεπηρέαστα από τα ζωντανά σωματίδια και δεν αλληλεπιδρούσαν μαζί τους, όμως μερικά φάνηκαν πιο πρόθυμα και δεκτικά. Εκείνα αντέδρασαν, αφομοιώνοντας την υπόσταση των σωματιδίων της ζωής, δημιουργώντας μια εντελώς νέα ύλη, την οργανική, αυτή που κατασκεύασε τους οργανισμούς.
Τα νέα σωματίδια ενώνονταν μεταξύ τους, χτίζοντας όλο ένα και πιο σύνθετες κατασκευές, και αυτές με τη σειρά τους αναζητούσαν να συσσωματωθούν με άλλες για να συνθέσουν κάτι μεγαλύτερο. Αυτή η έμφυτη ανάγκη για επικράτηση και αναπαραγωγή γέννησε τη ζωή μέσα στο σύμπαν και στη συνέχεια εκείνο την διαμόρφωσε ανάλογα με το περιβάλλον και τις συνθήκες του χωροχρόνου. Μια μανιασμένη ορμή για εξάπλωση έφερε την ποικιλομορφία της ζωής, και παρά το γεγονός ότι οι οργανισμοί που δημιουργούνταν ήταν εξαιρετικά αδύναμοι και ασήμαντοι σε μέγεθος συγκρινόμενοι με τους άψυχους κυρίαρχους του σύμπαντος, η θέλησή τους να διονύσουν τη ζωή έμοιαζε ανίκητη. Ακόμα και στις πιο δύσκολες συνθήκες φύτρωναν νέα έμψυχα πλάσματα, και το μόνο που χρειάζονταν για να παραμείνουν ζωντανά ήταν ενέργεια για να καταναλώσουν. Γι' αυτό και οι πλανήτες έγιναν οι κατεξοχήν τόποι ζωής, αφού εκεί υπήρχε άπλετη ενέργεια σε αδρανή μορφή. Όταν πια το φως ένιωσε ότι ανέκτησε αρκετά τις δυνάμεις του, αποφάσισε να συνεχίσει το ταξίδι του για να βρει μέχρι που είχαν φτάσει τα κομμάτια του. Ξεκίνησε λοιπόν να διασχίζει το σύμπαν, όμως σύντομα συνειδητοποίησε ότι ήταν απίστευτα μεγαλύτερο από ό,τι το θυμόταν και απείρως πιο γεμάτο από ύλη. Ήταν σαν κάτι που ήταν ήδη απέραντο, με κάποιο τρόπο να είχε γίνει ακόμα πιο απέραντο. Δεν ήξερε πού να κινηθεί, αφού το σκοτεινό χάος απλωνόταν μπροστά του, τόσο παγωμένο και ήσυχο που έμοιαζε με το απόλυτο τίποτα. Αναζήτησε να βρεθεί μες στα ατελείωτα συστήματά του, τους γαλαξίες, και να ζήσει μέσα σε αυτούς. Ήταν τότε που ένιωσε για πρώτη φορά ότι πέρα από όλα όσα θυμόταν υπήρχε κάτι καινούριο σε αυτόν τον κόσμο. Ακολούθησε το ένστικτό του, ταξιδεύοντας εκεί που ένιωθε μια ανεξήγητη δύναμη να το ελκύει. Το αποτέλεσμα? Να γνωρίσει τα πρώτα του δημιουργήματα, εκείνα που εξελίχθηκαν μέσα στο συμπαντικό χωροχρονικό συνεχές. Αναρρύθμιτα διαφορετικά νέα όντα, με διαφορές σε σχήμα, χρώμα, ύλη, τρόπο ζωής. Ήταν τα παιδιά του φωτός που κυριαρχούσαν πάνω σε όποιο πλανήτη τα φιλοξενούσε. Καμία φαντασία, κανένα συνδυασμένο αποτέλεσμα παραγόντων δεν θα μπορούσε να προβλέψει αυτό που το φως της ζωής μαζί με το σύμπαν είχαν κατασκευάσει. Γιατί όσο ήταν δικά του δημιουργήματα, άλλο τόσο ήταν και του σύμπαντος μέσα στο οποίο διαμορφώθηκαν. Και ενώ τα επιμέρους σωματίδια που αποτελούσαν τα πλάσματα ήταν άψυχα, μια όρατη δύναμη, η συνείδηση, ήταν που τα διαφοροποιούσε από την αψυχία. Η ψυχή, η άειλη συνείδηση. Μια έννοια που προϋπήρχε του σύμπαντος και κάποτε αποτελούσε κάτι μοναδικό, τώρα πια βρισκόταν μέσα σε κάθε ζωντανό πλάσμα, αποτελούμενη από δύο μέρη. Το ένα ήταν το σι, το κομμάτι της ζωής, το φωτεινό, το υπερβατικό, αυτό που έχει μέσα του όλα τα συναισθήματα, όμορφα και άσχημα. Το άλλο είναι το ζουλ, το σκοτεινό εκείνο κομμάτι που είναι απόλυτα εναρμονισμένο με την ύλη και τον σκοπό των άψυχων σωματιδίων που μας απαρτίζουν. Αυτό που σαγίνεψε το φως δεν ήταν όμως η συνείδηση, αφού και το ίδιο ήταν μια συνείδηση και μάλιστα στην απόλυτη μορφή της, αλλά το υλικό σχήμα των πλασμάτων. Πετώντας από πλανήτη σε πλανήτη, έβλεπε είδη ζωής τόσο μοναδικά που για πρώτη φορά σκέφτηκε ότι θα ήθελε να αποκτήσει μορφή και το ίδιο. Και λίγο-λίγο η λαχτάρα του να τα καταφέρει έγινε αιμονή, και η μόνη σκέψη που το συγκρατούσε από το να το πράξει ήταν ότι δεν ήξερε ποιο από τα σχήματα που έβλεπε ήθελε να λάβει. Σε κάθε νέο ταξίδι έβλεπε πλάσματα που επιθυμούσε τη μορφή τους, και τα ταξίδια του ήταν ατέλειωτα, αφού αισθανόταν την παρουσία της ζωής σε αναρρύθμιτα διαφορετικά μέρη. Περνούσε από συστήματα σε γαλαξίες και από εκεί στο κενό του σύμπαντος μέχρι να βρεθεί σε κάποιον άλλο τόπο πλημμυρισμένο από ζωή, και φτάνοντας αντίκριζε αναρρύθμιτες διαφορετικές οντότητες, όλες με την ίδια αρχή, την κατανάλωση ενέργειας από το σύμπαν, αλλά και ένα συγκεκριμένο κύκλο ζωής που πάντα είχε ένα τέλος. Κάποια πλάσματα ζούσαν πολύ, κάποια λιγότερο, αλλά όλα στο τέλος έσβηναν και τα συστατικά τους αποδομούνταν για να γίνουν ξανά μέρος του πλανήτη στον οποίο κατοικούσαν. Το φως της ζωής δεν μπορούσε να καταλάβει αυτήν την εξέλιξη, και μάλιστα το γεγονός του θανάτου του κάθε πλάσματος κλώνησε την υπόστασή του. Για πρώτη φορά ένιωσε πόνο, οργή, αγανάκτηση και απογοήτευση. Τα πλάσματά του δεν ήταν αθάνατα, αλλά καταραμένα να χάνονται. Η πρώτη του σκέψη ήταν να δοκιμάσει να τους δώσει ζωή από το ίδιο, παίρνοντας το φως του αόρατα μέσα στην υπόστασή τους.
Δοκιμάζοντάς το έκανε τα πλάσματα να ζουν περισσότερο, όμως αυτή η παράταση ζωής κρατούσε μονάχα για όσο χρόνο τα τροφοδοτούσε με το αγνό του φως, και όταν σταματούσε να το κάνει, ο θάνατος ήταν αναπόφευκτος. Και όσο και αν ταξίδεψε, όσους κόσμους και να άλλαξε, αυτή η σταθερά του τέλους της ζωής έμοιαζε να είναι ο απόλυτος συμπαντικός νόμος, κάνοντάς τον να πονάει όλο και περισσότερο. Συνέχισε όμως να ταξιδεύει, ψάχνοντας για κάποια εξαίρεση σε αυτόν τον κανόνα, μελετώντας τα πλάσματα, αναζητώντας την αιτία αυτού του κακού. Από πλανήτες σε αστεροειδείς, περνούσε γαλαξίες και αισθανόταν τη ζωή γύρω του, όσο ισχνή και να ήταν σε σχέση με το παγερό κενό που γέμιζε την πραγματικότητα. Ταξίδευε και ταξίδευε, ώσπου κάποτε έφτασε στο μέρος που έμελε να αλλάξει όλη τη ροή της ιστορίας του σύμπαντος και να γίνει το ορόσημο της ζωής. Ένας γαλάζιος πλανήτης που χιλιάδες καιρούς αργότερα, όταν πλέον εφευρέθηκε η γλώσσα, ονομάστηκε Νιναγκάλ. Στάθηκε λοιπόν και ατένισε τα ζωντανά όντα του πλανήτη, και αυτός ο τόπος ήταν ο ομορφότερος από όσους είχε δει μέχρι τότε. Είχε τόση πολλή ζωή που ήθελε να κατέβει και να ζήσει μαζί με τα πλάσματά του, σαν να ήταν άλλο ένα από εκείνα. Είδε πελώριους αγαθούς γίγαντες που το έδαφος έτρεμε στο πέρασμά τους, γρήγορα φωνικά αρπακτικά που παραφυλούσαν στις σκιές, υπέροχα πλάσματα του νερού να κολυμπούν στα βάθη των υγρών τόπων και σαγηνευτικές υπτάμενες φιγούρες να χαϊδεύουν τους ουρανούς αυτού του κόσμου. Και ανάμεσα σε όλα αυτά συνάντησε και εκείνους που ξεχώρισε, εκείνους που αγάπησε όσο τίποτα άλλο. Στα βάθη των ατελείωτων δασών, εκεί που το φως του τοπικού άστρου έφτανε ασθενικό και ο αέρας ήταν υγρός και βαρύς, ζούσαν κάποια πλάσματα που στέκονταν σε 2 πόδια και είχαν 2 χέρια για να αρπάζουν. Τα κορμιά και τα κεφάλια τους ήταν τόσο αρμονικά ζυγισμένα, φτιάχνοντας την πιο όμορφη υπόσταση που είχε αντικρίσει ως τότε. Το μοναδικό στοιχείο που χαλούσε αυτή την αψεγάδια στη φύση τους ήταν πως και αυτά τα πλάσματα δεν διέφεραν από τα υπόλοιπα ως προς το θάνατο, την απόλυτη σταθερά όλων των ζωντανών πλασμάτων. Και τόσο θαμπόθηκε το φως της ζωής από την όψη τους που αποφάσισε ότι αυτή θα ήταν η μορφή του. Ακόμα και η θνητότητα δεν μετρίασε τον έρωτά του για εκείνους. Σαν αέρας περνούσε ανάμεσά τους και παρατηρώντας τους συνειδητοποίησε πως αυτό το είδος, όπως και πολλά άλλα, είχε διτή υπόσταση σε 2 γέννη, το αρσενικό και το θηλυκό. Όταν αυτά τα 2 γέννη ενώνονταν, μπορούσαν να δημιουργήσουν μια καινούργια ζωή, να παράγουν όπως μόνο το φως της ζωής μπορούσε. Μια τελετουργία που έμοιαζε σαν μια μικρογραφία εκείνων των εκρήξεων που έκανε κάποτε το ίδιο, στέλνοντας τα σπέρματά του και αφήνοντάς τα να γεννηθούν στο σύμπαν. Εκείνο τελικά ήταν το αντίδοτο που είχε βρει η ζωή ενάντια στο θάνατο. Η αναπαραγωγή, που μαζί με την επιβίωση είχαν διαμορφώσει τις πρώτες απλοϊκές σκέψεις των πλασμάτων. Το φως της ζωής όμως είχε αποφασίσει διαφορετική μοίρα για εκείνους. Προσπάθησε και κατάφερε να φτιάξει την εσωτερική του σκέψη σε μια μορφή που θα μπορούσε να επικοινωνήσει μαζί τους, δημιουργώντας τότε τις πρώτες λέξεις στην ιστορία της πραγματικότητας. Αποφάσισε μάλιστα να δώσει σε αυτό το είδος ένα όνομα, κάτι που στην πορεία θα τους ένωνε κάτω από μια κοινή κληρονομιά. Και αυτό το όνομα ήταν Ζεν-Σεν, η έκφραση μιας σκέψης που καιρούς αργότερα μεταφράστηκε ως η εκλεκτή. Με το αόρατο πέπλο του αγκάλιαζε του Ζεν-Σεν και άλλαζε τη ρότα του είδους τους, διαφοροποιώντας τους από τα άλλα είδη του σύμπαντος. Δυνάμωσε τα μυαλά τους και μέσα σε αυτά φύτεψε τη γλώσσα και τη σκέψη. Τους έδωσε νόηση μεγαλύτερη από εκείνη που είχαν για να επιβιώνουν εναρμονισμένοι με το περιβάλλον τους. Και όσο οι καιροί περνούσαν, οι εκλεκτοί μεταλλάχθηκαν από άριστα αρπακτικά στον πρώτο νοήμονα πολιτισμό στο σύμπαν. Και όσο οι Ζεν-Σεν εξελίσσονταν, τόσο περισσότερο το φως της ζωής κυκλοφορούσε ανάμεσα στα θνητά του δημιουργήματα, χάνοντας την καθαρότητα της θεϊκής του υπόστασης, αποκτώντας λίγο-λίγο θνητά πάθη και αδυναμίες. Η επιθυμία ήταν το χειρότερο από αυτά, γιατί η επιθυμία του για τη μορφή ήταν που το οδήγησε σε όλα τα λάθη που ακολούθησαν. Ανάμεσα στα 2 γέννη των αγαπημένων της πλασμάτων, το φως της ζωής ένιωσε πιο κοντά στο θηλυκό, ίσως εξαιτίας του θαυμασμού για τη γέννηση.
Κανείς βέβαια δεν ξέρει σίγουρα γιατί συνέβη αυτό και ίσως να μην είναι από τα καλά κρυμμένα μυστήρια του σύμπαντος. Αφού λοιπόν είχε αποφασίσει τόσο για τη μορφή όσο και για το γένος του, έμενε μονάχα να σχεδιάσει την όψη του, επιθυμώντας για τον εαυτό του την τελειότητα της μορφής. Και όταν πια αποφάσισε, μετασχημάτισε τα φωτεινά του σωματίδια σε κύτταρα, χρησιμοποιώντας οργανική ύλη από τη φύση, σμιλεύοντας το σώμα του όπως επιθυμούσε, παρακάμπτοντας το σύμπαν. Από εκείνη τη μέρα κράτησε αυτή τη μορφή, μια θηλυκιά ζενσέν στην απόλυτη ομορφιά της. Η υλοποίηση της βέβαια είχε σαν αποτέλεσμα την θυσία πολλών από όσων την χαρακτήριζαν μέχρι τότε. Πλέον δεν θα μπορούσε να είναι ένας άμορφος, ανεπηρέαστος κριτής, ούτε ένας ουδέτερος πολυδημιουργός, αλλά έμοιαζε περισσότερο με έναν παγιωμένο οργανισμό. Φυσικά θα μπορούσε να διασπάσει ξανά την ύλη της σε φως και να ταξιδέψει στο διάστημα, μονάχα που η ύλη της μορφής της την περιόριζε σε ταχύτητα, γιατί μέχρι τότε μπορούσε να ταξιδέψει με αμέτρητες ταχύτητες στο σύμπαν. Από όταν όμως μπόλιασε τον εαυτό της με την ύλη, το όριό της ήταν αυτό του φωτός, αφού τίποτα ζωντανό δεν θα μπορέσει ποτέ να ταξιδέψει ταχύτερα. Η ίδια δεν γνώριζε βέβαια πως κάτι τέτοιο θα συνέβαινε, αλλά ακόμα και όταν το συνειδητοποίησε, ήταν τόσο εκστασιασμένη με τη νέα πραγματικότητα που αποφάσισε ότι άξιζε τη θυσία. Αυτό το γεγονός, το μούμου, όπως το ονομάσανε αργότερα, ορίζει το τέλος μιας ολόκληρης εποχής, αυτή που οι κάτοικοι του Νιναγκάλ ονόμασαν κοσμογονία. Από εκείνη τη στιγμή και μετά ξεκινάει η πρώτη εποχή, η εποχή των Ζεν Σεν.